Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο παίζω Growing Garden και ναι, αν σας αρέσει το βίντεο πατήστε ένα like και εγγραφή και κουδουνάκι αν μην χάσετε κάνει καινούριο μου επεισόδιο. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν παιδιά, αυτός εδώ πέρα είναι ο κήπος μου. Να. Ναι. Και μήπως δεν θα χωράει κιόλας να μπαίνω, αυτό βλέπω. Τι είναι αυτό? Ναι. Τέλεια. Αυτό τι είναι? 42, ωραία, τέλεια. Good job. Έχω ένα dragon fruit εδώ πέρα που δεν το σχολιάζω. Dragon fruit είναι. Η υγεία πάνω απ' όλα. Και ναι. Όσοι δεν ξέρετε το παιχνίδι, είναι πολύ απλό. Απλά πας εδώ seeds και απλά για αρχή πατάς ένα καρτάκι, το φυτεύεις, μετά το μαζεύεις για να το πουλήσεις στο sale. Οπότε ναι. Και μερικοί μου λέγατε να παίξω Roblox, 99 in the Forest, και εγώ αποφάσισα λίγο να παίξω λίγο Grow Garden, να σου δείξω και τη φάρμα μου, να σου δείξω και να σας δείξω και το παιχνίδι. Έχει γίνει και ένα καινούριο update με εδώ πέρα σαν πώς λέγεται, πώς λέγεται τώρα, περιμένετε παιδιά, το σταματάω για να το θυμηθώ. Παιδιά, δεν θυμήθηκα τι ήταν, αλλά έκανε restock και ναι. Και δεν έχει τίποτα καλό ρε παιδιά. Τίποτα μάγκα, τίποτα. Αλλά αυτό τι είναι? Τι? Ναι. Και αυτά. Οπότε ναι, άντε τώρα να παίξουμε και το παιχνίδι. Να μην πολύ μιλάω γιατί με ξέρετε. Εγώ λίγο και η Ιωάννη μιλάμε λίγο πιο πολύ. Δεν θυμάμαι. Μπορεί και να μιλάμε και οι δύο πιο πολύ. Οπότε γι' αυτό. Να μην σας κουράζουμε. Η Ιωάννη με το parkour και εγώ με τον Grow Garden. Οπότε ναι. Μπορεί να ανεβάσω μια μέρα 99 in the Forest μαζί με την κολλητή μου την Ιωάννα. Μπορεί. Θα δούμε. Για να την πω. Αλλά θα γράφουμε. Εγώ θα γράψω την Ιωάννα τι τραβάω ή θα τραβάει αυτή. Δεν ξέρουμε, θα δούμε ποιος θα το κάνει κτλ. Αλλά θα γίνει η έπληξη και θα το έχω σαν πρεμιέρα για να το περιμένετε. Χαχά. Και αυτό δεν ήταν πρεμιέρα που κάνω σήμερα. Απλά παίζω. Έλα. Αϊ. Beanstalk. Τι, θα έχω beans. Όσοι δεν καταλάβατε, όσοι καταλάβατε, καταλάβατε. Χτες παίξαμε εγώ και η κολλητή μου το Grow Garden, το new update. Και εδώ πέρα αν το φυτρώσεις θα εμφανιστεί κάτι γύρω κάτι, αυτό που έχω στον κήπο μου δηλαδή, μεγάλο, εδώ δεν βλέπετε τα να αυτό λέω, ορίστε, σκοτώθηκα,
Σκοτώθηκα ρε παιδιά, σκοτώθηκα. Ρε, γιατί... Ρε, δεν βλέπω την τύφλα μου. Και όπως είπα, ναι, αυτό έτσι μεγαλώνει. Και... ναι. Έλα, γιατί έπεσα. Όμπο. Έλα, ανέβα. Ρε μπρο μου, κολλάω λίγο παιδιά και δεν μπορώ. Αχ, Παναγία. Μετά από 100 χρόνια έφτασα εδώ και δεν έπεσα. Μπράβο. Μπράβο μου ρε μπρο. Πού πάω. Εδώ. Ή. Γιατί δεν το βγάζει. Πάντως είναι παιδικό αυτό. Κάτσε τώρα γιατί θυμάμαι αν είναι παιδικό ή όχι. Παιδικό είναι ή όχι τώρα. Νομίζω όχι, δεν είναι παιδικό. Νομίζω. Όσοι ξέρετε αυτό το παιδικό με τέτοιο με το γίγαντα, τη φασολιά. Δεν ξέρω πώς λέγεται, κάπως με φασόλια είναι. Γιατί σαν αυτό από αυτό το έφτιαξαν. Έλα ρε μπρο, αυτό που κολλάω, γαμώτο. I'm sorry παιδιά, με τα νεύρα μου αυτό κάνω. I'm sorry, don't leave me. I'm sorry. Τώρα restock δεν το θέλω τώρα. Θέλω να πάω πάνω. Άντε τώρα με το restock. Και φανταστείτε να έχει κάτι καλό και να μην πάω τώρα. Πηγαίνω. Ξανά έπεισα. Τέλεια. Ρε Ελένη, μη βρίζεις γαμώτο. Μη βρίζεις. Παιδιά, συγγνώμη αν βρίζω, αλλά δεν μπορώ να κολλάω. Ναι. Τι. What. Αυτό κάνει ένα μήλον και εγώ το πήρα. Τι στο καλό είναι αυτό ρε παιδιά, τι μου δίνει το παιχνίδι. Καταλαβαίνω. Για να δούμε, έχει κάτι καλό ή μπα. Τι ήθελε και τώρα. Δεν έχει. Μόνο καρότα, όλα τα άχρηστα έχει. Πρέπει να περνάω από εδώ πέρα. Άντε, μπες. Αυτό που μπαίνει. Μπαίνει κάπου, το πουλά. Πουλιέται αυτό ή όχι. Για να μην φυτεύεται. Πουλιέται. Άρα πουλάω το inventory μου. Ωραία. Λοιπόν, ανοίγουμε το ένα. Άνοιξε όμως. Δεν ανοίγει ρε παιδιά. Παιδιά, πείτε το κάτι. Άνοιξε. Μπράβο που άνοιξε. Sorry, Dolly. Θέλω κάτι καλό ρε μπρο μια φορά. Όντως τώρα. Αυτό δεν το πέτυχα χτες. Για αν βλέπεις αυτό το βίντεο. Παιδιά, κατά λάθος το σταμάτησα και ναι. Πω. Πού είναι. Αυτό λέω να το φυτέψω. Εδώ, γιατί μαζί με το άλλο. Οπότε. Ναι. Καλά.
πέρα τώρα να δούμε λίγο και το. Αυτό μου φαίνεται ότι θα γίνει μεγάλο. Οπότε το βάλω λίγο κάπου εδώ. Αλλά έχω αυτό μετά για να το αλλάξω. Τέλεια. Και βάζω αυτά εδώ πέρα για να φυτρώσω. Ωραία. Ρε φίλε, τι θα γίνει με αυτή τη φάρμα. Παιδιά, μετά στο τέλος αναρωτιέστε γιατί δεν μπορείτε να μπείτε από την είσοδο. Δεν φταίω, έτσι πως φυτεύονται. Όχι εγώ, αυτά. Άντε. Κάτσε πως το αλλάξω. Έλα εδώ φασόλια. Είναι 73. Έλεος. Και ναι παιδιά, επειδή τραβά πολλά λεπτά, δεν ξέρω, μπορεί να το κλείσω. Γιατί μετά μπορεί να μην με αφήνει και να το ανεβάσω ποτέ, γι' αυτό. Οπότε αυτή ήταν η φάρμα μου. Αν μου φυτρώσουν αυτά τα καινούρια που έτυχα, θα βγάλω φωτογραφία και θα το ανεβάσω και θα γράψω αυτά είναι τα νέα μου φυτά. Μπορεί και να το δείτε σε ένα επόμενο βίντεο, μπορεί να τραβήξω και πιο μετά ή αύριο, δεν ξέρω, θα τραβήξω και μπορεί τέτοιο. Οπότε παίρνουμε να δούμε τι θα είναι, για να δούμε. Τίποτε, τέλει. Αν δεν έχει τίποτα, τι κάνω εδώ πέρα και τραβά. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Αν σας άρεσε, πατήστε like από μένα. Bye!